μουσείου, υπάλληλοι του μουσείου, καλαματιανοί συνάνθρωποι. Όλοι έξω, όλοι έξω. Απολύεστε, υπάλληλοι του μουσείου. Θα έρθουν οι αρτινοί στα πράγματα. Γιατί πάω γύρω-γύρω, υπάλληλοι του μουσείου. Σταματάει. Υπάλληλες είστε. Μισό γιατί πάω γύρω-γύρω, ξανάρχομαι. Η κυβέρνηση της αριστεράς σας διώχνει όλους. Σε λίγο έχουμε αναχώρηση του πούλμανος για Πελοπόννησο. Όλοι Καλαμάτα, όλοι πίσω στο χωριό. Αρχαιολόγοι, γλύπτες, συντηρητές. Θα καταλάβουν το κτίριο αρτινή. Από το χωριό του Τσίπρα, Μουσείο της Ακρόπολης. Τέλος η Καλαμάτα. Όλοι καλαματιανοί στο χωριό τους. Να μαζέψετε τις ελιές. Από το χωριό είναι οι ελιές. Όλοι έξω καλαματιανοί. Γιατί πάω έτσι. Έρχομαι. Εργαζόμενοι στο Μουσείο της Ακρόπολης. Και στην Ακρόπολη. Θα φύγω από τα σκαλιά. Θα σκοτωθώ. Το πούλμαν αναχωρεί σε λίγα λεπτά. Παντερμαλή. Καλαματιανός. Καλησπέρα, καλαματιανοί εσείς. Τέλος. Θα έρθουν οι βλάχοι οι πυρώτες στα πράγματα. Οι αρτινοί. Θα μας φέρει ο Τσίπρας την Άρτα και τα Γιάννενα. Η Άρτα και τα Γιάννενα μέσα στο μουσείο. Εγώ τρίζω. Ορίστε. Η τριγμή της νίκης. Τετακέ. Υπάλληλοι του μουσείου. Καλησπέρα, πού είμαστε, Καλαμάτα? No capisco. Oh, italiano? Scusi, is this Kalamatian Museum? Kalamatian ex-Samaras? Yes, villagers. Now, Artini, come on. Tourists. This used to be... Hello? China? Where are you? China? Oh, comunismo. Viva comunismo e la libertad. Tourists. No more Kalamat in Acropolis. This is the end. End of Kalamat. Now Arta. Έξω. Συντηρητές. Τι καλά. Άντε φεύγω. Θα σκοτωθώ. Καζόνι. Κοίτα, Αλέξη, εγώ βασικά είμαι αντισυστημικός. Ανένταυτος αριστερός, ψιλοανάρχα και έτσι φάση. Ξέρεις από αυτούς τους εναλλακτικούς δημοσιογράφους και καλά, που τώρα κολοτρίβονται να συνεργαστούν με το ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή αντισυστημικός με το προηγούμενο σύστημα. Συστημικός με το καινούριο, αυτή την ελπίδα που φέρνεις. Επειδή είσαι μια από τα ίδια από ό,τι βλέπω, θα με βολέψεις πουθενά? Βολέψέ με και εμένα.